Που είμαι αυτή τη στιγμή στο Μόναχο. Πρέπει να έρθετε οπωσδήποτε να σας δείξω. Βλέπετε αυτή την ομορφιά. Από εδώ. Μέσω κέντρο είμαστε. Πολύ ωραία. Και τώρα φτάνουμε εδώ στο Δημαρχείο. Ναι. Το δείτε από μπροστά για να τρελαθείτε. Να τρελαθείτε, αλήθεια. Εγώ κάθε φορά τρελαίνομαι. Όταν είμαι εδώ, τώρα είναι νομίζω η 4η φορά που έχω έρθει εδώ στο Μόναχο, είναι να τρελαίνεσαι. Βλέπετε. Wow. Unbelievable. Ανατριχιάζω ρε. Ανατριχιάζω αλήθεια. Μόναχο. Πω. Τι λέτε? Πολύ ωραία. Έχει και πολύ κόσμο. Αυτά.